Ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ, Ιωάβ Γκάλαντ, επισκέφθηκε σήμερα την επίλεκτη μονάδα 9900 της Στρατιωτικής Υπηρεσίας Πληροφοριών ΑΜΑΝ, υπογραμμίζοντας την ετοιμότητα του Ισραήλ να αντιμετωπίσει τις αναμενόμενες απειλές από όλους τους αντιπάλους του. Ο Γκάλαντ σχολίασε την πρόσφατη Ιρανική επίθεση με βαλιστικούς πυράβλους, δηλώνοντας ότι ήταν άγρια αλλά όχι ακριβής, και διαβεβαίωσε ότι η απάντηση του Ισραήλ θα είναι θανατηφόρα, ακριβής και πάνω απ' όλα ευνηδιαστική. «Δεν θα καταλάβουν τι συνέβη και πώς», είπε. Πρόκειται για μια διαδικασία συντονισμού που γίνεται από τους μαχητές στο πεδίο και στο αρχηγείο και φτάνει μέχρι τον αρχηγό του επιτελείου, τον Υπουργό Άμυνας και τον Πρωθυπουργό, πρόσθεσε. Εν τω μεταξύ, ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ, Μπενιαμίν Νετανιάχου, μαζί με αξιωματούχους και συμβούλους της κυβέρνησής του, είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον πρόεδρο των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, και την αντιπρόεδρο Κάμαλα Χάρις. Μέχρι στιγμής δεν έχει επιβεβαιωθεί επίσημα το περιεχόμενο της συζήτησής τους, εικάζεται όμως ότι αφορούσε στην επικείμενη Ισραηλινή απάντηση στην επίθεση που εξαπέλυσε την προηγούμενη εβδομάδα το Ιράν κατά του Ισραήλ. Πείτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια, κοινοποιήστε το βίντεο στους φίλους σας. Κάντε like, εγγραφή και ενεργοποιήστε το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ενημερωθείτε για τις τελευταίες εξελίξεις και στο site μας nemeshd.gr.